Άρη, καλησπέρα. Καλησπέρα. Από πού είσαι, πού μεγάλωσες? Από Θεσσαλονίκη είμαι. Απλά μεγάλωσα στην ουσία στην Αθήνα. Ήρθαμε εδώ 7 χρονών, όταν ήμουν 7 χρονών. Λόγω επαγγελματικής δυσκολίας των γονιών, οικονομική εσωτερική μετανάστες. Πόσο χρονών είσαι? Τώρα έχω φτάσει στα 47. Και δουλεύεις πού? Δουλεύω από τα 19 μου κανονικά, αλλά με τη φωτογραφία έχω την τρέλα από μωρό παιδί, από πολύ μικρός. Τι ήταν αυτό που σε ενέπνευσε να γίνεις φωτογράφος, να ακολουθήσεις το επάγγελμα? Είναι οικογενειακό το μικρόβιο. Είναι πατέρας φωτορεπόρτερ, μάνα δημοσιογράφος. Γεννήθηκα, έζησα και μεγάλωσα με αυτό. Οπότε κάποια στιγμή στη ζωή μου είπα να το κάνω και επάγγελμα. Πότε ξεκίνησες? Ξεκίνησα στα 19 μου, εδώ στην Αθήνα, από το αθλητικό ρεπορτάζ. Και μετά ξεκίνησα να κάνω πρακτική στο Associated Press, ποικίλης ύλης. Και σιγά σιγά άρχισα και έβγαζα το μικρό μου μισθό και προσπάθησα να απεξαρτοποιηθώ τελείως από τον πατέρα μου, που ήταν και ο δάσκαλος και αυτός που μου έδωσε τα πρώτα βήματα. Πήγα στο Γαλλικό Πρακτορείο Ειδήσεων το 2003, όταν άνοιξε μια θέση εδώ στην Αθήνα. Με πήρανε και από τότε είμαι εκεί και συνεχίζω να κάνω ρεπορτάζ. Έχεις καλύψει πολλούς πολέμους και πολιτικές κρίσεις. Μπαίνω κατευθείαν στο θέμα, το ζουμί. Σε πόσες εμπόλεμες ζώνες έχεις πάει? 6 νομίζω. 6. Σε ποια μέρη, έτσι, για να έχουμε μια αίσθηση? Έχουμε Λιβύη, Συρία, Ιράκ, Αρμενία στο Καραμπάχ, στον Ναγκόρνο Καραμπάχ, Ουκρανία, Ισραήλ πρόσφατα. Δεν ξέχασα κάτι νομίζω. Η πρώτη σου αποστολή ποια ήταν σε εμπόλεμη ζώνη? Εμπόλεμη ζώνη, η πρώτη μου αποστολή ήταν η Λιβύη, το 2010, όταν ξεκίνησε η ανατροπή του καθεστώτος Καντάφη. Wait, goddammit! Wait! Wait! Εκεί πώς πήρες την απόφαση να πας? Εκεί πήγα από πιο πριν με έτρωγε το μικρόβιο να καλύψω κάτι τόσο σημαντικό, γιατί για μένα το πολεμικό ρεπορτάζ είναι από τα πιο σημαντικά κομμάτια της δουλειάς μας, γιατί καταγράφεις τη σύγχρονη ιστορία της ανθρωπότητας. Και από πιο πριν εγώ είχα αρχίσει και προσπαθούσα να πείσω το πρακτορείο που δούλευα να μου δώσει δυνατότητα να δοκιμάσω κι εγώ την τύχη μου σε αυτό το ρεπορτάζ. Απλά επειδή δεν είναι και κάτι εύκολο και είναι και άκρος επικίνδυνο, δεν μου δίνανε τη δυνατότητα εύκολα. Και από μια συγκυρία στη Λιβύη με αφήσανε να μπω και να ξεκινήσω αυτό που στη συνέχεια συνέχισα μέχρι τώρα. Όταν σκάει ένα τέτοιο θέμα και είναι κάποιος να πάει, πώς γίνεται η επιλογή? Δηλαδή, πρέπει κάποιος να θέλει να πάει. Δηλαδή, κάποιος εθελοντής πρέπει να λέει: εγώ θέλω να πάω. Ακριβώς, ακριβώς. Όταν ξεκινάει μια αναταραχή ή ένας πόλεμος ή τέτοιες δυσκολίες θέματα, το πρακτορείο έχει σίγουρα, ξέρει κάποιους ανθρώπους που δουλεύουν γι' αυτό και πάντα εθελοντικά θα σε ρωτήσουν
που θέλεις, ενδιαφέρεσαι. Άμα το έχεις και θέλεις, θα σε πάρουμε. Ξεκινάς λοιπόν, φτάνεις στη Λιβύη. Πώς έφτασες εκεί? Στη Λιβύη μπήκα από τα σύνορα με την Αίγυπτο εντελώς μόνος μου και εντελώς, δηλαδή, πώς θα το πούμε, μπακαλίστικα θα έλεγα. Έψαξα, είχα μετρητό μαζί μου, βρήκα έναν οδηγό τον οποίον μέσω γνωστών, ας πούμε, θα μπορούσε λίγο να τον θεωρήσεις έμπιστο. Μπήκα, τότε η μεριά, τα σύνορα με την Αίγυπτο τα έλεγχαν οι εξεγερμένοι, οι αντάρτες, ας πούμε. Βρήκα έναν οδηγό, εκεί έκανες τώρα το σταυρό σου που λέμε, σε εισαγωγικά, και μπήκα, έφτασα στην πρώτη πόλη, ψάχτηκα, πήγα στη δεύτερη πόλη, μέχρι να φτάσω στη συγκεκριμένη πόλη που θεωρείται έδρα. Είναι κάποιο έτσι, λίγο πιο ασφαλές σημείο από την πρώτη γραμμή. Και εκεί όταν βρίσκεις τη βάση σου, οργανώνεσαι και μετά ξεκινάς και δουλεύεις, καλύπτεις καθημερινή ειδησιογραφία πολεμική. Πάντα κινείσαι με αυτόν τον άνθρωπο που βρίσκεις για να μπορεί να σε καθοδηγήσει. Ο συγκεκριμένος οδηγός για να με βάλει μέσα να με οδηγήσει στο μέρος που ήθελα ήταν ένας και ευτυχώς ήταν ένας και δεν ξαναειδωθήκαμε ποτέ, γιατί ήταν μια εμπειρία περίεργη. Αλλά μετά προσπαθείς να δικτυωθείς, είτε με τη βοήθεια του πρακτορείου, είτε μόνος σου, να βρεις έναν οδηγό, αν χρειαστεί έναν μεταφραστή, γιατί στις περισσότερες χώρες που έχω δουλέψει, τα αγγλικά είναι λίγο περίεργη γλώσσα για αυτούς, δεν τα μιλάει ο κόσμος, οπότε θα χρειαστεί να βρεις έναν μεταφραστή. Και το παν για αυτού του είδους τις αποστολές είναι αυτό που λέμε εμείς fixer. Είναι ο άνθρωπος που είναι καλύτερα δικτυωμένος σίγουρα από σένα, αλλά και από πολύ κόσμο, που θα σε καθοδηγήσει, μπορεί να του ζητήσει να σου βρει θέματα συγκεκριμένα που θέλεις, θα σου κανονίσει επαφές και πάνω απ' όλα θα έχει την ενημέρωση, την καθημερινή ενημέρωση στο πεδίο, τι γίνεται. Γιατί το παν είναι αυτό, να ξέρεις που βαδίζεις. Και όταν έφτασες λοιπόν στην πρώτη εμπόλεμη ζώνη, τι συνάντησες εκεί? Ένα χάος, όπως είναι κάθε πόλεμος, γιατί εντάξει τώρα πια μπορώ να συγκρίνω. Αλλά και τότε ένα χάος συνάντησα, ανθρώπινο μίσος, κίνδυνο, η ανθρώπινη ζωή να μην έχει καμία αξία και εντάξει, το είχα στο μυαλό μου ότι έτσι είναι, αλλά άλλο το τι σκέφτεσαι, τι θεωρείς, τι φαντάζεσαι και άλλο να το ζεις πραγματικά. Σε έπιασε καθόλου η αίσθηση τι κάνω εγώ τώρα που ήρθα εδώ πέρα? Κατά κάποιο τρόπο ναι, απλά αυτό το έχεις από πριν στο μυαλό σου, το τι πάω να κάνω. Και κατευθείαν με το που θα μπεις και θα συνειδητοποιήσεις που βρίσκεσαι, η αδρεναλίνη θα πάει στο φουλ και δεν θα σταματήσει. Δεν θα κατέβει ποτέ. Δηλαδή, ακόμα και το βράδυ που κοιμάσαι δηλαδή με το ένα μάτι ανοιχτό. Είσαι πάντα σε εγρήγορση, γιατί κάτι πάντα, κάθε στιγμή μπορεί να γίνει. Οπότε, έχεις συμβιβαστεί με αυτή τη σκέψη. Και λες, επάνω σε αυτό, πώς θα κινηθώ, πώς θα δουλέψω. Η έδρα σου, εκεί πέρα που κοιμάσαι δηλαδή και στέλνεις τα ρεπορτάζ και τα λοιπά, είναι κάτι το οποίο θεωρείται safe, το κτίριο, ας πούμε? Ό,τι κουβέντα κάνουμε είναι πάντα σε εισαγωγικά. Safe. Ναι, μπορεί να είναι στα 15, 20, 30 χιλιόμετρα από την πρώτη γραμμή. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν μπορεί να πέσει μια βόμβα, μια οβίδα, κάτι. Ή να γίνει μια ξαφνική προέλαση του αντίπαλου και μέσα σε μια νύχτα να έχουν έρθει να έχουν μπει μες στην πόλη και να μην ξέρεις τι θα γίνει. Οπότε το safe είναι λίγο σχετικό. Απλά σε σχέση με το να είσαι στην πρώτη γραμμή και να κοιμάσαι εκεί, σαν ένας κανονικός ένοπλος, ας πούμε, είναι λίγο καλύτερα. Η καθημερινότητά σου ποια είναι στον πόλεμο? Να ξεκαθαρίσω ότι εγώ δεν είμαι freelancer με την έννοια το ότι θα πάω να κάνω εκεί ένα δικό μου project, ένα θέμα που το έχω σκεφτεί και θα πάω να το υλοποιήσω. Εγώ δουλεύω σε ειδησιογραφικό πρακτορείο διεθνές, που σημαίνει ότι καλύπτεις καθημερινή ειδησιογραφία.
Και είναι μεγάλη διαφορά αυτού με το ότι πας κάπου σε μια εμπόλεμη ζώνη να κάνεις ένα δικό σου θέμα, να καλύψεις. Οπότε η καθημερινότητά σου είναι κάθε χάραμα ξυπνάς. Προσπαθείς να έχεις ενημερωθεί από την προηγούμενη μέρα για την κατάσταση, τι γίνεται, τι έχει γίνει, πού είναι η ιστορία και πας και την καλύπτεις. Και το πιεστικό σε όλη αυτή την ιστορία είναι ότι δουλεύοντας σε ένα τέτοιο πρακτορείο που πρέπει να, και όντας και διεθνές, πρέπει να ενημερώσεις την παγκόσμια κοινή γνώμη, τον αναγνώστη, πρέπει κάθε μέρα να κάνεις κάτι. Είναι αυτό που λέμε στη δικιά μας ορολογία, να ταΐσεις το τέρας. Το τέρας είναι το δίκτυο, είναι το service. Οπότε αυτό είναι κάτι το οποίο είναι πολύ δύσκολο και αυτό είναι κάποιες φορές που θα σε φέρει ίσως να ξεπεράσεις και τα όρια, γιατί πρέπει να γυρίσεις πίσω κάθε μέρα με υλικό. Έχεις συγκεκριμένα assignments. Έγινε αυτό, στην πόλη τάδε, πήγαινε κάλυψέ το. Ναι, αλλά αυτά είναι με βάση τη δικιά σου γνώση και πληροφορία που έχεις εκεί πέρα. Δεν υπάρχει κάποιος άλλος που θα σε καθοδηγήσει. Μπορεί εσύ ο ίδιος να έχεις κάποιες επαφές, να έχεις φτιάξει κάποιες επαφές, να ενημερώνεσαι, αλλά είναι καθαρά επάνω σου. Κάποιες φορές θα πρέπει να διαλέξεις. Έχει αυτό, έχει εκείνο. Δηλαδή, πάω από εδώ, πάω από εκεί. Είναι στην κρίση σου. Έχεις πιέσει την κατάσταση ποτέ πολύ τον εαυτό σου για να βγάλεις ένα θέμα που τελικά παρά λίγο να σου στοιχήσει ή να έμπλεξεις σε κάτι επικίνδυνο? Όλο είναι πιεστικό και είναι επικίνδυνο. Εγώ, κατά κύριο λόγο, από τη Λιβύη ξεκινώντας, ήμουνα στην πρώτη γραμμή. Δηλαδή, να καλυφθούν οι μάχες με ό,τι αποτέλεσμα μπορεί να έχουν αυτές. Οπότε αυτό από μόνο του είναι επικίνδυνο, είναι πιεστικό και είναι και πολύ ρυψοκίνδυνο. Δηλαδή, κάθε φορά φεύγεις το πρωί και λες, ωραία, πάω να δουλέψω, θα κοιτάξω να γυρίσω πίσω, θα προσπαθήσω να γυρίσω πίσω, να στείλω. Οπότε μόνο και μόνο αυτό που είναι μες στο μυαλό σου το κάνει λίγο, όχι λίγο, πολύ αγχωτικό και πολύ πιεστικό. Πόσο καιρό κάθεσαι συνήθως? Αυτό είναι ένας άγραφος κανόνας που τον έχω εγώ στο κεφάλι μου, αλλά όχι μόνο εγώ. Πολλοί συνάδελφοι που έχουν και την εμπειρία και είναι λίγο πιο έτσι προσγειωμένοι. Δεν είναι αυτοί οι φωτογράφοι αυτοκτονίας, ας πούμε, που δεν ξέρω πώς να τους χαρακτηρίσω. Τους χαρακτηρίζουμε κάπως εμείς, μεταξύ μας, οι συνάδελφοι του πολεμικού. War junkies τους λέμε. Αλλά ναι, προσπαθούμε να μην είμαστε σε αυτήν την κατηγορία. Ο χρόνος που εγώ πιστεύω ότι θα πρέπει να κάτσεις σε ένα τέτοιο γεγονός για να μην επηρεαστείς από όλες τις πλευρές, είναι ένας μήνας, maximum 1,5. Βέβαια, αυτό έχει να κάνει και με τον άνθρωπο, έτσι. Δηλαδή, μπορεί να το έχεις αυτό στο μυαλό σου, αλλά να πας και να δεις ότι δεν. Δηλαδή, συναισθηματικά με έχει καταβάλει όλο αυτό το πράγμα, οπότε δεν θέλω, πρέπει να φύγω. Ή μπορεί να νιώσεις ότι έχω μια εβδομάδα, 10 μέρες ακόμα. Αλλά ένας μέσος όρος είναι εκεί, στο μήνα. Γιατί το παν είναι πιστεύοντας αυτό που κάνεις, γιατί αυτό που κάνουμε δεν είναι μία δουλειά για να βγάλουμε λεφτά, έτσι. Τα ίδια λεφτά βγάζω και εδώ. Είτε κάθομαι, είτε είμαι εκεί, ο μισθός μου είναι ο ίδιος, γιατί είμαι μισθωτός. Το κάνουμε γιατί το πιστεύουμε. Θέλουμε να καταγράψουμε τη σύγχρονη ιστορία του ανθρώπου, να ενημερώσουμε τον κόσμο για να δώσουμε τη δυνατότητα στον κόσμο που είναι έξω από αυτό να δει τι συμβαίνει. Γιατί άμα δεν ξέρεις τι γίνεται, στην ουσία βαδίζεις τυφλός. Οπότε το μήνας είναι καλό, γιατί μετά από εκεί μπορεί να επηρεαστείς συναισθηματικά, να έχεις αρχίσει να δένεσαι με το περιβάλλον και αυτό μπορεί να σε κάνει είτε να μεροληπτήσεις, είτε να χάσεις την αίσθηση του κινδύνου που διατρέχεις σε καθημερινή βάση και να σε οδηγήσει να κάνεις το μοιραίο βήμα, γιατί ξέρεις, όταν περνάει ο καιρός και βλέπεις όλα αυτά γύρω σου, γίνονται όλα αυτά γύρω σου, δίπλα σου, μπροστά σου, εσύ τυχαίνει πολλές φορές να έχεις γλιτώσει από πολλές καταστάσεις
Και όταν αυτός ο χρόνος περνάει και το νιώθεις, αυτό το βιώνεις, κάποια στιγμή μπορεί να χάσει το μυαλό σου και να νομίζεις ότι είσαι και άτρωτος. Και άτρωτος δεν είναι κανείς μας. Οι ντόπιοι εκεί πώς αντιμετωπίζουν τις δημοσιογραφικές αποστολές στους πολέμους? Οι Με ντόπιοι. καλό μάτι σας βλέπουν, ναι, ή ανάλογα να μου πεις στον πόλεμο? Ο κόσμος είναι πάντα χωρισμένος. Είναι αυτός που θα σε δει καλοπροαίρετα, είναι αυτός που θα σε δει κακοπροαίρετα, είναι αυτός που θα σε δει φοβικά. Οπότε όλο αυτό θα πρέπει να μάθεις να το αντιμετωπίζεις, να πρέπει να διαβάσεις τη στιγμή, την ψυχολογία και τα μάτια του καθενός που βρίσκεσαι μπροστά του. Δεν υπάρχει κάποιο στάνταρ. Οι πιο επικίνδυνες καταστάσεις που έχεις αντιμετωπίσει στη διάρκεια των αποστολών σου είναι πολλές βέβαια τώρα. Πες μου ό,τι νομίζεις εσύ πρώτο. Να ξεκινήσουμε με τη Λιβύη. Πέτυχε και πέσκασε μία μικρή ρουκέτα. Ήτανε Όλμος, δεν μπορείς να τα ξεχωρίσεις αυτά. Μπροστά μου στην ουσία και 2 μαχητές που ήταν δίπλα μου σκοτωθήκανε. Ο δημοσιογράφος μου που ήταν και αρκετά πιο πίσω τραυματίστηκε και εγώ έτυχε να τη γλιτώσω με ένα οστικό κύμα, το οποίο, ξέρεις, αυτό είναι καθαρά θέμα τύχης. Είναι όταν σκάει κάτι, τα θράσματα φεύγουν, δεν ξέρεις που πάνε. Και εκεί συνειδητοποιείς ότι, φίλε, ήταν και μια ήσυχη στιγμή της ημέρας, που για μένα αυτό είναι ίσως και το πιο επικίνδυνο πράγμα, το πιο φοβιστικό πράγμα, οι ήσυχες στιγμές. Γιατί εκεί είναι που αρχίζει το μυαλό και κάνει πολλά παιχνίδια. Αυτό έχουν από διάφορους όλμους, ρουκέτες που μπορεί να έτυχε να σκάσουν 20, 30, 10 μέτρα μπροστά σου, δίπλα σου. Έχω παγιδευτεί από σνάιπερ στο Ιράκ για κάμια ώρα περίπου μέχρι να έρθουν να με απεγκλωβίσουν με τεθωρακισμένο όχημα. Πολλά. Αυτό με το σνάιπερ πώς έγινε? Ήξερες ότι υπήρχε κάπου? Είμαστε με μία ομάδα, το λεγόμενο... Είμαι εγώ με 2 συναδέλφους μου, με μία ομάδα στο Ιράκ, στη Μοσούλη, υπήρχαν 2 ένοπλες ομάδες. Ήταν ο στρατός, ο τακτικός, και ήταν και η Federal Police του Ιράκ, που είχαν πάρει και αυτοί το ρόλο του στρατού. Ήμασταν με αυτή την ομάδα, σαν μέρος τους, δηλαδή μας δεχτήκανε μια ομάδα μία μέρα να είμαστε μαζί τους, να πάμε να κάνουμε ό,τι κάνουν αυτοί, να καλύψουμε κι εμείς. Και προχωρώντας μες στην πόλη της Μοσούλης, ξέρεις τώρα εκεί όταν έχεις να κάνεις με αστικό τοπίο, είναι κάθε δρόμος που διασχίζεις υπάρχει κίνδυνος, γιατί δεν ξέρεις τι υπάρχει απέναντι. Έχεις σνάιπερ, έχεις άλλους με εκτοξευτές ρουκετών, τα RPG που λέμε, έχεις διάφορα. Οπότε κάθε δρόμος που διασχίζεις είναι και ένα κομμάτι το οποίο, ξέρεις, θα κάνω ένα βήμα και θα τελειώσει εκεί πέρα. Κάπως έτσι εκείνη τη μέρα προχωρούσαμε δρόμο-δρόμο, σπίτι-σπίτι και κάποια στιγμή διασχίσαμε ένα δρόμο. Ήταν και μεγάλος, ήταν φαρδής, ήταν τύπου λεωφόρος. Απέναντι είχαν στηθεί κάποιοι ISIS στο ρόλο του ελεύθερου σκοπευτή. Περνάνε οι πρώτοι, όταν περάσαν οι πρώτοι, και από την απειρία τους βέβαια αυτοί, γνωρίζοντας ότι κουβαλάνε μαζί τους ξένους δημοσιογράφους, δεν τηρήθηκε κανένα πρωτόκολλο, όχι ασφάλειας, διαδικασίας. Δηλαδή, όταν έχεις μια ομάδα ένοπλη που κάποιος θα κουβαλάει το οπλοπολιβόλο, ο άλλος τον εκτοξευθεί. Όλοι αυτοί, ξέρεις, για να περάσει μια ομάδα να πάει στο επόμενο στάδιο, ο καθένας έχει το ρόλο του. Εκεί δεν υπήρχε κανένας ρόλος, ούτε καμία κάλυψη, πυρός, τίποτα. Περάσαν οι πρώτοι, οι ένοπλοι, και μείναμε εμείς στο τέλος. Όσο άρχισαν και περνούσαν αυτοί, οι σνάιπερ σε πήρανε χαμπάρι και σιγά σιγά αρχίσανε. Τάκ, τάκ. Εγώ για κακή μου τύχη είχα μείνει τελευταίος. Τότε είχα αρχίσει να χρησιμοποιώ και GoPro κάμερα, την έβαζα, την κολούσα στο κράνος μου πάνω για να καταγράφει ό,τι καταγράψει. Ίσως και την τελευταία σου στιγμή. Και όντας τελευταίος, τα πειρά είχαν αρχίσει και πληθαίνανε. Και όπως πάω τελευταίος να περάσω, ήμουν καλυμμένος, πάω να τρέξω, να περάσω απέναντι, με το που κάνω πρώτο, δεύτερο βήμα, νιώθω τη σφαίρα. Νιώθω μια ζέστη να περνάει από εδώ. Με μια έτσι μικρή λάμψη. Χαπ. Ενστικτωδώς πέφτω πίσω, πάω ξανακαλύπτομαι εκεί και όσο ήμουν καλυμμένος άκουγα. Τινγκ, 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 τινγκ.
Μου κάνανε οι άλλοι, οι Ιρακινοί από έλα, τους λέω, όχι φίλε μου, πηγαίνετε, εγώ θα κάτσω εδώ όσο χρειαστεί. They shoot me here. Έκατσα εκεί κάμια ώρα. Εντάξει, καλά κάνανε, τους ευχαριστώ για αυτό. Στείλανε μετά από κάμια ώρα, ήρθε ένα θωρακισμένο όχημα και με απεγκλώβησε από εκεί. Βέβαια και φεύγοντας από εκεί, δηλαδή με το που έκανε τη μανούβρα, ήρθε με πήρα από πίσω, με το που έκανε τη μανούβρα και εκτέθηκε στο δρόμο, τέινγκ επάνω στο... Αυτά τα Humvee, τα αμερικάνικα είχαν. Βαρύ εμπειρία. Είπες για τα πρωτόκολλα και τις διαδικασίες. Υπάρχουν κανόνες που ακολουθείς μέσα σε αυτό το χάος για να είσαι πιο ασφαλής? Άτυπη δική μου. Αυτά, ξέρεις, με την εμπειρία κάθε μέρα, με τα βιώματά σου και αυτά, δημιουργείς και φτιάχνεις κάποιους δικούς κανόνες. Εντάξει, υπάρχουν και κάποιοι κανόνες έτσι, που βγαίνουν από... Τώρα θέλεις εκπαιδευτές, πιο έμπειρους τέτοια, αλλά για μένα κάθε πόλεμος είναι διαφορετικός. Οπότε οι κανόνες αυτοί υπάρχουν είτε για να σπάνε, είτε για να αλλάζουν. Οπότε μέρα με τη μέρα δημιουργείς τους δικούς σου κανόνες μες στο κεφάλι σου, γιατί αυτός που πρώτα απ' όλα θα προστατεύσει το τομάρι σου είσαι εσύ ο ίδιος. Οπότε εγώ έτσι έχω μάθει να κινούμαι. Πάω έτσι κι αλλιώς πάντα τις πρώτες μέρες, λίγο θα πάω για να εγκληματιστώ, θα κάτσω λίγο πίσω ρε παιδί μου, να δω τι γίνεται αυτό, πώς, τι έχει ο άλλος, τι είδους πόλεμος είναι, γιατί κάθε πόλεμος είναι διαφορετικός. Στη Λιβύη δεν υπήρχε αεροπορία, είχε το ΝΑΤΟ, αν θυμάσαι, είχε κηρύξει αυτό το no-fly zone, την απαγόρευση πτήσεων, οπότε όλα ήταν από πυροβολικό και στρατοπεζικό. Κάθε πόλεμος είναι διαφορετικός. Δεν μπορείς να πας με συγκεκριμένα στάνταρ στο μυαλό σου. Κάθομαι πίσω, 2 μερούλες, 3 μερούλες, να καταλάβω τι γίνεται και μετά βήμα-βήμα θα πας και μπροστά. Η άλλη ιστορία που είχα διαβάσει και ήταν συγκλονιστική ήταν στο Ιράκ τότε με το τάφο, το μαζικό τάφο, αυτό που λέγαμε και πριν. Το ναρκοπαίδιο. Το ναρκοπαίδιο, ναι. Αυτό είναι ένα ωραίο μάθημα που από βίωμα μου έγινε μάθημα. Το πώς μπορεί να ξεφύγεις, να περάσεις τη γραμμή στο πλαίσιο του ανταγωνισμού και του να βγάλω πρώτο στο θέμα και την είδηση, πώς μπορείς να την πατήσεις. Να σου πω την ιστορία, Ναι, ναι. Λοιπόν, μία μέρα πριν την πατήσουμε έτσι και θα καταλάβεις τι σου λέω την πατήσαμε, σκοτώθηκε μια συνάδελφός μας, μια δημοσιογράφος τηλεοπτική, στη Μοσούλη. Οι πληροφορίες που βγαίνουν πάντα την πρώτη μέρα είναι πιο πολύ φήμες, ανεπιβεβαίωτες. Ξέρεις, ξεκινάει λίγο το τύπου φήμη, κουτσομπολιό, αυτά, οπότε στην ουσία τίποτα από αυτά δεν ισχύει μέχρι να δεις πραγματικά τι έγινε. Εμείς μάθαμε, είμαστε εκεί πρώτη γραμμή, καλύπταμε κανονικά, το απόγευμα μάθαμε ότι χάσαμε μια συνάδελφο και ότι η πληροφορία ήταν ότι σκοτώθηκε από διασταυρώμενα πυρά την ώρα που ήταν στην πρώτη γραμμή και ακάλυπτε. Εντάξει, αυτό μπορεί να τύχει τον καθένα. Κρίμα, τελείωσε, πάμε παρακάτω. Την επόμενη μέρα βγαίνει μια είδηση ότι έχει βρεθεί ένας ομαδικός τάφος που χρησιμοποιούσε ο Σαντάμ Χουσέιν. Ήταν ένας φυσικός κρατήρας σε ένα κομμάτι της ερήμου εκεί κοντά στη Μοσούλη, τον οποίο το χρησιμοποιούσε τότε, παλιά, πριν χρόνια, σαν ομαδικό τάφο. Πήγαινε εκεί και έθαβε όσους εκτελούσε, έκανε. Και ήταν για μας, είναι θέμα. Είχα και το πρακτορείο που είχε αυτή η πληροφορία, υπήρχε παντού σε όλο τον κόσμο, έτσι πια στα μίντια. Και η μάχη ποιος θα το βγάλει.
το πρακτορείο, μη γνωρίζοντας την κατάσταση βέβαια, τι γίνεται στη Μοσούλη και όλα αυτά. Δέχθηκα τηλεφωνήματα αυτά, αυτό να το κάνουμε, να το βγάλουμε. Εγώ λέω, παιδιά, εντάξει, να το δούμε, να το ψάξουμε, αλλά υπήρχε η πίεση του πρώτου, της πρώτης είδησης. Τώρα θες να το πεις αποκλειστικό, να είσαι πρώτος στην είδηση. Αυτό είναι που μας πίεσε κιόλας. Άρον, τα μαζέψαμε, φύγαμε από τη Μοσούλη μέσα, ψαχνόμασταν, ρώτα από εδώ, ρώτα από εκεί. Σιγά σιγά οδηγηθήκαμε κοντά στο σημείο. Αφήνουμε το αμάξι σε ένα σημείο, είχαμε μπει ήδη σε χωματόδρομο, γιατί κυρίως χωματόδρομους έχει πέρα από τους κεντρικούς δρόμους στην επαρχία των αραβικών χωρών, που είναι έρημος, είναι χωματόδρομοι και έρημος. Αφήνουμε το αμάξι, αρχίζουμε και προχωράμε στο σημείο που μας έχει υποδείξει ένας ντόπιος που τον έχουμε πάρει ότι είναι ο κρατήρας εκεί. Φτάνοντας, ο κρατήρας ήμασταν σε ένα τύπου λόφο και κάτω έβλεπες σε μια απόσταση 50 μέτρων τον κρατήρα. Και έτσι όπως τον κοιτάω από πάνω, βλέπω κάτι κομμάτια ρούχου, κάτι μακριά τα έβλεπες, κάτι αντικείμενα. Και μιλώντας με τον Ιρακινό, που μας οδήγησε εκεί, εκείνη την ώρα ρωτάει, γιατί είχα μαζί μου ομάδα, έτσι, είχα δημοσιογράφο και μεταφραστή. Ρωτάει στον μεταφραστή και λέει, ήρθατε εδώ να καλύψετε την δημοσιογράφο που σκοτώθηκε χθες. Και εκεί λέω εγώ τώρα, τι μου λες, λέω, όχι, τι εννοείς. Μου λέει, δημοσιογράφος που ήρθε εδώ να κάνει χθες το ίδιο και σκοτώθηκε με την Άρκη. Λέω, δεν ξέρουμε εμείς αυτό, για συνέχισε. Και μας εξηγεί την ιστορία. Πήγε η συνάδελφος την προηγούμενη μέρα να κάνει το ίδιο που πήγαμε να κάνουμε εμείς. Το σημείο εκείνο όμως, όταν είχαν φύγει οι ISIS από εκεί, το είχαν κάνει ναρκοπαίδιο. Και ήταν ένα ναρκοπαίδιο. Και πήγε η κακομοίρα να καλύψει το θέμα, πάτησε μια νάρκη και μας άφησε. Και συνειδητοποιούμε ξαφνικά ότι είμαστε πάνω σε ένα ναρκοπαίδιο. Και εκεί είναι που σου κόβονται τα πόδια. Είναι αυτός ο κρύος ητρότος, αυτό το συναίσθημα που εντάξει, μπορεί να το πάθουμε όλοι στη ζωή μας τον κρύο ητρώτα, αλλά για κάτι πολύ πιο ασήμαντο. Και δεν μπορείς να το περιγράψεις εκείνη την ώρα, αυτά τα δευτερόλεπτα που συνειδητοποιείς που είσαι, τι κάνεις και τώρα πώς φεύγεις από εδώ. Πάντα με γνώμονα την τύχη. Φρόντισα να κάνω ακριβώς, εννοείται δεν κατέβηκα κάτω. Έκανα ό,τι έκανα από το λόφο με τον τηλεφακό, λίγο τον κρατήρα, λίγο αυτό. Τράβηξα, γιατί όταν ζούμαρα και με τον τηλεφακό, τα αντικείμενα που έβλεπα κάτω, εκεί δίπλα την τρύπα, ήταν το μικρόφωνο της, κάτι κομμάτια από κάμερα και κάτι κομμάτια ρούχων. Το μόνο που είχαν πάρει μόνο αυτήν και τον κάμεραμάν της, που αυτός έζησε, αλλά βαριά τραυματισμένος. Και έκανα ό,τι έκανα εκεί από πάνω, δεν έκανα βήμα παραπέρα και προσπάθησα να ακολουθήσω τα ίδια βήματα που έκανα τύπου όπισθεν, να βγω, να φτάσω στα μάξι για να σηκώθουμε να φύγουμε. Και τότε μου μπήκε στο μυαλό και έφτιαξα άλλον έναν κανόνα δικό μου, ότι ασχέτως με την πίεση, με την αγωνία του αποκλειστικού ή της πρώτης είδησης ή με τις εντολές, να το έλεγα, που μπορεί να έχεις από οποιονδήποτε άλλον που δεν βρίσκεται στο πεδίο, δεν θα ξαναπάρω. Από τη στιγμή που κάποιος θα εμπιστευτεί εμένα να πάω εκεί να ενημερώσω, από εκεί και πέρα όλο το διαδικαστικό είναι δικό μου. Το framing στις φωτογραφίες σου και γενικά η σύνθεση είναι φανταστική. Και όλο αυτό γίνεται μέσα σε συνθήκες χάους. Για να το κάνεις αυτό, πρέπει να είσαι focus τελείως σε αυτό που κάνεις. Αυτό σημαίνει ότι αψηφάς όλο το περιβάλλον γύρω σου και επικεντρώνεις εκεί, δηλαδή δεν σκέφτεσαι ούτε, δεν φοβάσαι, δεν σκέφτεσαι ότι μπορεί να σου συμβεί κάτι κακό, γιατί θέλει συγκέντρωση για να το βγάλεις αυτό το αποτέλεσμα μέσα σε αυτές τις συνθήκες. Όποιος πει «δεν φοβάμαι», είναι ένας τραγικός ψεύτης και να έρθει να μου το πει μπροστά μου. Λοιπόν, ο φόβος είναι πάντα εκεί. Το θέμα είναι πώς το διαχειρίζεσαι. Γιατί αν σταματήσεις να φοβάσαι, θα σκοτωθείς, δεν υπάρχει περίπτωση. Το πώς θα διαχειρίζεσαι το φόβο σου, να συμπορευτείς με το φόβο σου, για να έχεις το αποτέλεσμα που θέλεις
και να καταφέρεις να βγάλεις και την είδηση. Αυτό είναι κάτι που και το καλλιεργείς σιγά-σιγά. Δηλαδή, εντάξει, άμα δω τώρα, μιλώντας καθαρά για το πολεμικό, τη δουλειά μου στη Λιβύη με τη δουλειά που μπορεί να κάνω τώρα, το αποτέλεσμα της εικόνας, έχει μεγάλη διαφορά. Αυτό είναι κάτι που αυτόματα σε βελτιώνει και εξελίσσεσαι. Και προσπαθείς και μόνος να το εξελίξεις. Γιατί ο καθένας έχει τη δικιά του ματιά, οπτική και το τι θέλει να δείξει και πώς να το δείξει. Αλλά το δύσκολο είναι αυτό. Στη συνθήκη χάος, όπως είπες, γίνονται γύρω σου τα πάντα και σκοτώνεται κόσμος και κινδυνεύεις και εσύ ανά πάσα ώρα και στιγμή. Πώς θα φροντίσεις να έχεις ένα καλό αποτέλεσμα. Καλό αποτέλεσμα τώρα, ξέρεις τι σημαίνει αυτό. Αυτό είναι καθαρά δικιά μας ορολογία, γιατί στη δουλειά που κάνουμε στο πολεμικό δεν υπάρχει καλό αποτέλεσμα. Μιλάμε για θάνατο, έτσι. Θάνατο, πόνο, μιζέρια, όλα αυτά. Καλό αποτέλεσμα εννοώ σε μία εικόνα να μπορείς να μεταδώσεις την είδηση, το συναίσθημα για το τι γίνεται. Γιατί πολλές φορές, ξέρεις, μπορεί να ακούσει κάποιος δύο φωτογράφους εκεί να μιλάμε καλή εικόνα, δυνατή εικόνα και να πει τι είναι αυτή, τι πειραγμένη είναι αυτή. Απλά είναι καθαρά δικός μας όρος. Να το ξεκαθαρίσω γιατί κάποιοι μας λένε κοράκια, γιατί ίσως δεν καταλαβαίνουν όταν μιλάμε μεταξύ μας τι γίνεται. Αυτό είναι σιγά-σιγά, ναι, προσπαθείς να συνδυάσεις αυτό το πράγμα, ρε παιδί μου, το φόβο σου, να προσπαθήσεις να δαμάσεις την αδρεναλίνη εκείνη την ώρα που έχεις, γιατί θα σε κάνει να μην σκεφτείς καθαρά, ταυτόχρονα να δεις μέσα από την κάμερα και να δώσεις αυτό που θέλεις να δώσεις. Εσύ πώς αντιμετωπίζεις προσωπικά το συναισθηματικό βάρος από την καταγραφή όλου αυτού του πόνου και του χάους, του ανθρώπινου πόνου? Προσπαθείς πάντα, δεν λέω ότι το πετυχαίνεις, πάντα προσπαθείς να είσαι αμέτωχος. Αυτό είναι αδύνατο. Ωραία. Δεν μπορεί να βλέπεις όλα αυτά μπροστά σου, να γίνονται, να τα ζεις. Γιατί και εδώ φαντάσου ότι ένας αναγνώστης, βλέποντας μια εικόνα, μπορεί συναισθηματικά να καταρρεύσει. Φαντάζομαι να το ζήσεις κιόλας. Εγώ όταν είδα το Instagram σου όλα, σταμάτησα σε κάποια φάση, δεν μπορούσα άλλο. Ναι. Αυτό μου αρέσει. Γι' αυτό το λόγο το κάνω. Για να καταλάβεις τι γίνεται. Αλλά άλλο να το ζεις. Έχουμε σπάσει, όχι μόνο εγώ, οι περισσότεροι από εμάς, άπειρες φορές. Αλλά αυτό δεν έχει να κάνει με τον αναγνωστή. Και ούτε πρέπει να το ξέρει. Το πώς το χειριζόμαστε τώρα ο καθένας ξεχωριστά μέσα του, άλλοι με φάρμακα, άλλοι με εφιάλτες, άλλοι καθόλου. Εγώ για την ώρα πιστεύω, ο περίγυρος μάλλον όχι, ότι δεν έχω... Εγώ πιστεύω ότι δεν έχω ακόμα τέτοια θέματα έτσι, βαριά που να πρέπει να πω ότι θα πρέπει να τα κοιτάξω σε βάθος. Ακόμα νομίζω ότι αντέχω. Αλλά όταν νιώσω ότι έχω αρχίσει και επηρεάζομαι πολύ, θα σταματήσω να το κάνω. Τουλάχιστον να κάνω ένα πολύ μεγάλο διάλειμμα. Αλλά να επηρεαστεί συναισθηματικά είναι το πιο φυσικό και είναι και εύκολο να γίνει. Το θέμα είναι όταν επηρεάζεις συναισθηματικά, πώς θα το βγάλεις ή δεν θα το βγάλεις στην εικόνα σου. Γιατί είσαι εκεί για έναν σκοπό. Είσαι εκεί, στην ουσία, ένας άνθρωπος που θα πρέπει να αποτυπώσει μια στιγμή, μια πραγματική στιγμή. Άμα αφήσεις το προσωπικό σου συναίσθημα, και αυτό το λέω τώρα, ξέρεις, είναι λίγο σχετικό, γιατί θέλοντας και μη, η ματιά σου σαν άνθρωπος θα σε κάνει να δείξεις αυτό που γίνεται. Το θέμα είναι, πέρα από αυτό, μην αφήσεις και άλλους παράγοντες να σε κάνουνε, ώστε το αποτέλεσμά σου να είναι όχι τόσο αντικειμενικό. Αντικειμενικό θα είναι όπως και να, γιατί αυτό που βλέπεις, αυτό θα αποτυπώσεις. Το θέμα είναι πώς. Η επιλογή σου. Τι θα επιλέξεις να στείλεις. Και τώρα, μιας και το λες αυτό, μπορεί η ιδεολογία ενός φωτορεπόρτερ να επηρεάσει την αντικειμενικότητα του ρεπορτάζ? Εννοείται. Εννοείται. Το θέμα είναι πόσο σωστός επαγγελματίας είσαι για να αφήσεις την προσωπική σου ιδεολογία. Όλοι έχουμε, και εγώ έχω. Και ιδεολογία και πολιτική και τα πάντα. Αλλά δεν είμαι και γι' αυτό. Θα έκανα άλλη δουλειά άμα ήταν να είμαι και γι' αυτό. Γιατί θεωρώ τον εαυτό μου φωτοειδησιογράφο. Καταγράφω είδηση.
Δεν είμαι προπαγανδιστικό εργαλείο. Έχω πάρα πολλές φορές, έχω καλύψει πράγματα τα οποία είμαι εντελώς αντίθετος από αυτό που κάνω. Αλλά αυτό διάλεξα να κάνω. Γι' αυτό και ίσως κάποιοι από εμάς ξεχωρίζουμε. Και ίσως κάποια πολύ μεγάλα πρακτορεία, μεγάλοι οργανισμοί, διεθνείς οργανισμοί, διαλέγουν συγκεκριμένα άτομα για να μπορούν να βγάλουν αυτή τη δουλειά. Είναι πάρα πολύ εύκολο να επηρεαστείς και να επηρεαστείς, έτσι, χωρίς να πας εκεί, ξέρεις, με το δικό σου σκεπτικό να κάνεις τη δικιά σου προπαγάνδα, να επηρεαστείς και να καταλήξεις εκεί. Εκεί είναι όλη η δυσκολία στη δουλειά αυτή. Πώς να μην επηρεαστείς σε τέτοιες συνθήκες. Είπες πριν ότι κάποιες φορές σπάς σαν άνθρωπος και είναι λογικό. Τι σημαίνει αυτό και πώς το αντιμετωπίζεις αυτές τις καταστάσεις? Με πολύ σφίξιμο. Και έχουμε κλάψει, και έχουμε φωνάξει, και έχουμε βρίσει, και έχουμε κάνει τα πάντα. Απλά σφίγγεσαι. Πρέπει να σφιχτείς εκείνη την ώρα. Γιατί θα σπάσεις την ώρα που γίνεται κάτι πολύ σημαντικό. Έχω τύχει να κλαίω και να τραβάω, ρε παιδί μου. Αυτές είναι οι μεγαλύτερες δυσκολίες της δουλειάς. Από το, εντάξει, έκανα μια εικόνα δυνατή και τη στέλνω. Εντάξει, ναι, και... Το θέμα είναι αυτό, ψυχικά και ψυχολογικά να αντέξεις, να προσπαθείς να είσαι όσο πιο ψύχρεμος γίνεται και στη μέση εντελώς. Μετά, σπίτι σου, το βράδυ, με την οικογένειά σου, με τους φίλους σου, μοιράσου πραγματικά τα συναισθήματά σου, την ιδεολογία σου, βγάλ την οργή σου, βγάλ τα όλα. Αλλά εκείνη την ώρα έχεις υπηρετήσει ένα λειτουργήμα, και θα το πω αυτό όσο κλισέ και να ακούγεται και γραφικό, γιατί έχει γίνει πια γραφικό στη δουλειά μας, τη δουλειά αυτή να τη θεωρούμε λειτουργήμα, γιατί δυστυχώς έχει αρχίσει και ξεφεύγει, αλλά ανήκω στους γραφικούς παλιούς φωτορεπόρτερ. Πώς έχει αλλάξει τον άνθρωπο αυτή η δουλειά? Πολύ. Εγώ για τον εαυτό μου θεωρώ ότι με έχει αλλάξει προς το καλύτερο, γιατί έχω καταλάβει πραγματικά τι είναι ο άνθρωπος, τι είναι η ζωή, ποια είναι τα σημαντικά πράγματα στη ζωή και όλα αυτά. Αλλά για το περιβάλλον μου, το οικογενειακό, το φιλικό και ό,τι άλλο, είναι δύσκολο. Δηλαδή, δεν είμαι ένας άνθρωπος πια που συγκινούμε τόσο εύκολα, που θα σπάσω τόσο εύκολα στα απλά καθημερινά μας προβλήματα της κανονικής μας ζωής, όχι της επαγγελματικής. Οπότε εκεί είναι λίγο δύσκολο άλλος να καταλάβει πόσο σκληρός έχεις γίνει. Γιατί, εντάξει, σκληρό θα σε χαρακτηρίσουνε. Δεν είσαι, απλά έχεις ζήσει τη ζωή σε άλλο επίπεδο, οπότε έχεις αρχίσει και βάζεις τα πράγματα λίγο στη θέση του. Δηλαδή, τι πραγματικά είναι πρόβλημα, τι πραγματικά είναι στεναχώρια, ποια είναι η αξία της ζωής, ποιο είναι το νόημα της ζωής στην τελική. Η οικογένειά σου και οι δικοί σου άνθρωποι, τώρα που μίλησες γι' αυτό, πώς το αντιμετωπίζουν κάθε φορά που εσύ φεύγεις για μια εμπόλεμη ζώνη? Τα παιδιά μου, τις κόρες μου, έχω προσπαθήσει να τις έχω λίγο έξω από αυτό. Δεν έχω κάτσει να τους εξηγήσω ακόμα τι πραγματικά γίνεται. Βλέπουν εικόνες, όσο δύσκολες και να είναι, ναι, καταλαβαίνουν, φοβούνται και έτσι, αλλά στην πραγματική τους έκταση δεν μπορούν να το καταλάβουν. Η σύντροφός μου μια ζωή με την αγωνία. Αυτό άλλο ένα εργαλείο που το καταλαβαίνεις βέβαια, άλλο ένα εργαλείο πίεσης που μπορεί να έχεις εσύ όταν βρίσκεσαι εκεί πέρα, γιατί ξέρεις ότι υπάρχει μια αγωνία στους ανθρώπους δικούς σου που είναι πίσω, που μπορεί να αργήσεις να πάρεις ένα τηλέφωνο μια μέρα, να μην πάρεις γιατί απλά χάθηκε το δίκτυο και οι άλλοι να έχουν τρελαθεί. Κι άλλο ένα δύσκολο κομμάτι. Απλά προσπαθώ, ναι, το έχω πάντα στο μυαλό μου, ότι οι άλλοι αγωνιούν για μένα, αλλά πιο πολύ από όλους αγωνιώ εγώ για τον εαυτό μου και για να ξαναδώ τους ανθρώπους μου και προσπαθώ να σβήνω. Νομίζω ότι το κλειδί για να καταφέρεις να έχεις μια πορεία και να μην καταλήξεις με φάρμακα ή οτιδήποτε, το κλειδί είναι να καταφέρεις να σβήνεις στο μυαλό σου, δηλαδή να κλειδώνεις κάποια πράγματα, να πεις τώρα είναι εδώ, είναι αυτό μόνο, τέλος. Δεν σκέφτομαι τίποτε άλλο. Αυτό δεν ξέρω αν μπορούν όλοι να το κάνουν και εγώ δεν είναι ότι έχω κάποιο ταλέντο, απλά έτυχε και μπορώ και το κάνω. Υπήρχε κάποια στιγμή που πίστεψες ότι
Δεν θα γυρίσεις, δεν θα ξαναδείς τους δικούς σου. Πολλές φορές. Μερικές σου διηγήθηκα, ας πούμε, αλλά πολλές φορές και πάντα το έχεις στο μυαλό σου. Γιατί με βοηθάει ότι όταν το έχω στο μυαλό μου, πάντα θα κάτσω και μισό βήμα πίσω. Δηλαδή θα προσέξω λίγο παραπάνω. Πάντα όταν ξεκινάς, όταν φτιάχνω τις βαλίτσες μου να φύγω, τα παιδιά μου θα τα χαιρετήσω και μέσα μου ξέρω ότι μπορεί να είναι τελευταία φορά. Τη σύντροφό μου το ίδιο, κατάλαβες. Πάντα το έχεις. Άμα δεν το έχεις αυτό μες στο μυαλό σου, μπορεί να χάσεις λίγο αυτό που λέγαμε στην αρχή, τον έλεγχο, και να κάνεις το μοιραίο βήμα. Είναι πολλές στιγμές που το μισό βήμα, στην κυριολεξία, το μισό βήμα μπορεί να σε χωρίσει τη ζωή από το θάνατο. Οπότε πάντα έχεις στο μυαλό σου ότι εκεί που πάω μπορεί να μην γυρίσω. Αυτό αυτομάτως θα σου δημιουργήσει μία σκέψη και κάθε σου κίνηση θα είναι μελετημένη όσο μπορεί να είναι, βασιζόμενη πάντα στα δικά σου βήματα, έτσι. Γιατί το τι μπορεί να έρθει από αλλού δεν το ξέρεις. Και με αυτό το γνώμονα πηγαίνεις πάντα. Και το θάνατο τον έχεις βιώσει εκτός από κοντά σου και από άλλους συναδέλφους και... Δηλαδή, έχεις χάσει και... Έχουμε χάσει πάρα πολλούς. Σε κάθε πόλεμο χάνουμε πάρα πολλούς. Και έχω χάσει και πολύ κοντινά μου πρόσωπα. Δηλαδή, φίλους πραγματικούς, όχι απλά συναδέλφους που απλά μπορεί να λες ένα γεια μαζί του. Και είναι πάρα πολύ δύσκολο. Και εκεί κολλάει λίγο αυτό το μικρόβιο το επαγγελματικό που λέμε ότι κάνουμε λειτουργήμα και έχουμε διαλέξει να έχουμε ένα καθήκον για να προσφέρουμε την είδηση και την πληροφορία και την ιστορία, την καταγραφή της ιστορίας. Και πάντα το σφίξιμο που λέγαμε, σφίγγεις τα δόντια σου, πας παρακάτω. Ποιο φίλο σου έχεις χάσει? Έχω χάσει αρκετούς φίλους. Το τελευταίος που έχασα ήταν το ζευγάρι μου, ο κάμεραμάν, στην Ουκρανία, πριν ακριβώς 1 χρόνο. Αντιμετωπίζεις ηθικά διλήμματα στον πόλεμο, σαν πολεμικός φωτορεπόρτερ? Ηθικά διλήμματα? Ναι. Είναι το προσωπικό που σου έλεγα και πριν. Ας πούμε. Εντάξει, ναι, εννοείται, έχεις ηθικά διλήμματα, αλλά από εκεί και πέρα, άμα αυτό που κάνεις ξέρεις εσύ για τον εαυτό σου ότι αυτή είναι η αλήθεια, σ' αρέσει, δεν σ' αρέσει, από όποια άποψη, θα την καταγράψεις και θα τη δώσεις. Τα ώρα ηθικά διλήμματα, ναι, μπορεί να σου περνάει από το μυαλό, αλλά δεν έχεις εκεί για ένα σκοπό. Το παν είναι να μην πέσεις θύμα της κατευθυνόμενης είδησης. Γιατί σε ένα πόλεμο, ίσως μεγαλύτερο όπλο και πιο δυνατό όπλο από τις βόμβες και τις σφαίρες είναι η προπαγάνδα. Και καλώς κάποιες πλευρές, είτε η μία είτε η άλλη, θα σε δεχτούν να πας εκεί για θα σου δώσουν την άνεση να δουλέψεις, να ενημερώσεις. Ταυτόχρονα, βέβαια, θα κοιτάξουν να σε χρησιμοποιήσουν. Πόσο ευφυής είσαι, να καταλάβεις πού η στιγμή είναι αληθινή και πού μπορεί να προσπαθούν να σε οδηγήσουν σε μια κατάσταση για να βγάλεις μια είδηση που οι ίδιοι θέλουν, που στην ουσία μπορεί να μην είναι τόσο αληθινή. Αυτό είναι το πιο σημαντικό κομμάτι. Έχεις μια κατάσταση τέτοια που σου έχει συμβεί? Συνέχεια το βιώνεις αυτό. Έχω κάψει εκατοντάδες εικόνες, μη σου πω χιλιάδες, τόσα χρόνια. Έχω τύχει να πάρουμε συνέντευξη από άνθρωπο ο οποίος μας τα έλεγε κάπως και έτυχε εγώ να πάρει το μάτι μου κάποια σημεία στο χώρο τα οποία μαρτυρούσαν ότι αυτός ο άνθρωπος έχει βασανιστεί πιο πριν, ας πούμε, για να μας μιλήσει. Οπότε, ναι, εκεί βέβαια δεν μπορείς να πεις, δεν κάνεις ιστορία. Λες ότι, ναι, εντάξει, δείχνεις ότι δουλεύεις, τραβάς, κάνεις ράνεις, αλλά μετά φεύγεις και λες, παιδιά, κάει και αυτό δεν υπάρχει, δεν είναι είδηση, αυτό είναι προπαγάνδα.